Καθαρό Δευτέρα, Μούτζουρο Δευτέρα, στο χωριό Πολύσιτο, στο οποίο είναι ένα έθιμο που κρατάει εδώ και πολλά χρόνια. Περνάνε άρματα, κάνουν παρέλαση, καρναβαλιστές. Έχει μαζευτεί πλήθος κόσμου προκειμένου να δει όλο αυτό εδώ πέρα που έχουν ετοιμάσει οι άνθρωποι εδώ και τόσο καιρό. Και στη συνέχεια θα φάνε τη φασολάδα τους, τον ταραμά τους, ό,τι μοιράσει ο Δήμος δωρεάν. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Ονομάζομαι Βαταμίδου Κυρατσό. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών Πολυσίτου εδώ και 40 χρόνια. Συγχρόνως είμαι από τους διοργανωτές της Μουτζουροδευτέρας από το 1984. Συμμετέχουμε όλες οι γυναίκες, ο Πολιτιστικός Σύλλογος, το ΚΑΠΗ, από χθες το απόγευμα, από την Κυριακή το απόγευμα. Εδώ μέσα ζυμώνουμε το ζυμάρι. Σε ένα άλλο χώρο ψήνουμε λουκουμάδες. 100 κιλά αλεύρι. Ψήσαμε λουκουμάδες. Έρχεται ο κόσμος και τρώει. Από όλο το Δήμο. Και έχουμε επίσης, το βράδυ της Κυριακής, έχουμε σουβλάκια, μουσική ζωντανή, χορεύει ο κόσμος, διασκεδάζει. Φέτος ο Θεός μας βοήθησε και μας έκανε και καλό καιρό. Και σήμερα που είναι η Μουτζουροδευτέρα, που αυτό ήταν το έθιμα του καθεαυτού, η Μουτζουροδευτέρα που μουτζουρωνόμασταν από παιδιά, θυμάμαι τον εαυτό μου, έχουμε τα σαρακοστιανά μας που θα δώσουμε στον κόσμο μετά από την παρέλαση. Και θα παρελάσουν άρματα, καρναβαλιστές, σατυρικοί, και να γελάσει ο κόσμος, να διασκεδάσει και να ευχαριστηθεί. Και μετά θα περάσει να πάρει το φαγητό, να το φάει έξω, βοηθάει και ο καιρός. Να τονίσω πως όλα αυτά είναι δωρεάν. Δεν πληρώνει κανείς τίποτα. Είναι μία εκδήλωση του Δήμου που διοργανώνεται από το Δήμο και τα κερνάμε όλα. Δεν παίρνουμε χρήματα. Και κρασί μπόλικο και φαγητό. Μαζί μας βρίσκεται και ο Ερυθρός Σταυρός για να συνδράμει στην υγειονομική κάλυψη. Η κορύφωση των εκδηλώσεων συνεχίζεται και ολοκληρώνεται σήμερα στο Δήμο Αυδείρων, εδώ στο Πολύσιτο, με την Καθαρά Δευτέρα, όπως λέμε. Το Σώμα Εθελοντών Σαμαριτών Διασωστών και Ναυαγοσωστών από το Περιφερειακό Τμήμα Ξάνθης από τις 2 Μαρτίου μέχρι και σήμερα παρέχει τις υγειονομικές καλύψεις των εκδηλώσεων με τους εθελοντές, οι οποίοι είναι άρτια εκπαιδευμένοι για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε κάθε δύσκολο περιστατικό, που εδώ να πούμε ότι ήταν και πολλά, γιατί είχαμε πάρα πολύ κόσμο, όπως και εδώ στο Δήμο Αυδείρων σήμερα. Βλέπουμε ότι έχει φτάσει στο απροχώρητο. Καλή διασκέδαση σε όλους και να περάσουμε και ένα μήνυμα της κεντρικής διοίκησης από την Αθήνα του Προέδρου μας, του Δ. Αντώνιου Αυγερινού, για ασφαλή διασκέδαση όλων των συμπολιτών μας. Ευχαριστούμε πολύ, καλή δύναμη σε όλο το έργο σας. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Δίπλα μου έχω τους παρουσιαστές του καρναβαλιού να μας πούνε 2 λόγια για την ετοιμασία που έχει γίνει τόσο καιρό. Είναι αρκετά μεγάλη η προετοιμασία και βοηθάνε πάρα πολύ όλοι οι χωριανοί με ό,τι μπορεί ο καθένας, ακόμη και οι πολιτιστικοί σύλλογοι από τα γειτονικά χωριά. Είναι πολύτιμη η βοήθειά τους και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που ήρθατε στο χωριό μας, πάρα πολύ καλό κόσμο, γιατί έχει πολύ καλό καιρό. Θα περάσουμε ωραία, κάθε χρόνο γίνεται αυτό, εδώ και 60 χρόνια στο χωριό μας γίνεται η Μουτζουροδευτέρα. Γιορτάζουμε και κερνάμε δωρεάν δέσματα. Τι άλλο θα δούμε άρματα, θα δούμε σάτυρες. Κάθε χρόνο περνάει η παρέλαση, τα επιμελείται ο κύριος Βερβελίδης Κωνσταντίνος, φτιάχνει τα άρματα. Οι συλλόγοι που συμμετέχουν είναι η ομάδα του Πολυσίτου, ο Πολιτιστικός, ο Σύλλογος Γυναικών, όλοι οι σύλλογοι και διάφορα χωριά όπως Θανάση, ποια χωριά είναι, πες? Είναι το Κουτσό, η Λευκόπετρα, ναι, δεν τα θυμάμαι κιόλα, δεν τα έχω συγκρατήσει. Είναι πάντα όλα τα χωριά τριγύρω για να γίνει, να υλοποιηθεί η παρέλαση. Θα τη δείτε κιόλας. Εύχομαι καλή διασκέδαση σε όλους και καλή δύναμη σε εσάς. Να είστε καλά, ευχαριστώ.
Το επόμενο είναι ένα θέμα που έχει γίνει viral στο TikTok. Είναι ο Τσουτσούκος. Ποιος το φτιάχνει το καφέ? Όλοι οι δικαιωμένοι είναι ο Τσουτσούκος και η Τσουτσούκα. Και έτσι ποιος το φτιάχνει το καφέ? Μαθαίνε τσικουκίδου, τρέχεσαι την τρελανία που κάνα για σύζυγό σου. Εγώ το γάμο τον επιτρέπω, σαν κουμπάρος που είμαι. Μπράβο! Φοβερό το δίκτυο! Βλέπω στο κέντρο έχει βγάλει και δύο παιδάκια, Από την παραγωγή του κατανάλωση. Κύριε Γιάννη. Όλα τα είδα. Βγήκατε δυο παιδάκια. Θέλω σπέρμα, λίγο παρακάτω, είμαστε δυνατές. Ευχαριστούμε για την προσφορά. Και απέναντι να δούμε.
κίτρινο με πράσινο. Σαν τη σημαία. Στην παρέλαση σημαία. Κουραδάς. Πού μπαίνει ο τόνος, κουράδας ή κουραδάς? Κουραδάς. Okay. Είναι το ποτάμι μας. Παρακαλώ, λίγα λόγια. Καλύτερη η βαθμολογία να το κρίνει αυτό, αξιολογήστε μας. Para